Κυρία Κοσιόνη, λέτε που και που και καμιά αλήθεια στο δελτίο σας? Όχι. Όχι. Πιστεύετε πως ο λαός μας αξίζει περισσότερο από τους δανειστές του? Όχι. Όχι. Σας πειράζει καθόλου που είστε απλά μια μαριονέτα των συμφερόντων του Αλαφούζου? Όχι. Όχι. Συγγνώμη, έχετε ώρα? 8 και 5. Εσείς έχετε ώρα? 8 και 5. 8 και 5 ώρα.